Ο Άγιος Νεόφυτος, πρεσβύτερος, μοναχός και έγκλειστος. Γεννήθηκε στο χωριό Λεύκαρα της επαρχίας Λάρνακος της Κύπρου στα μέσα του 1134 μετά Χριστόν. Ο πατέρας του ονομαζόταν Αθανάσιος και η μητέρα του Ευδοξία, η οποία έγινε μοναχή μετά το θάνατο του συζύγου της. Η οικογένειά του ήταν φτωχή, αγροτική και πολυμελής, με 8 παιδιά, αλλά ευσεβής. Η χριστιανική ανατροφή φαίνεται από το ότι οι δύο αγόρια ακολούθησαν τη μοναχική ζωή. Ο Νεόφυτος στα 18 του χρόνια και λίγο αργότερα ο Ιωάννης, που έγινε και ηγούμενος στη μονή του Αγίου Χρυσοστόμου. Ο Νεόφυτος παρέμεινε τελείως αγράμματος λόγω της φτώχειας. Οι ασχολίες του ήταν κυρίως γεωργικές. Όταν ήταν 18 χρονών, παρακινήθηκε από τους γονείς του να παντρευτεί. Ο ίδιος όμως είχε άλλον πόθο. Ως σκοπό του έταξε την αποταγή αυτού του κόσμου. Γι' αυτό έφυγε κρυφά για να αποφύγει την οικογενειακή αντίδραση και έφτασε στην απομακρυσμένη μονή του Αγίου Χρυσοστόμου, στο όρος του Κοτσοβέντη. Σε διάστημα μικρότερο των 5 χρόνων, αξιώθηκε να λάβει το αγγελικό σχήμα των μοναχών. Για 5 χρόνια είχε ως διακόνημα τη φροντίδα των αμπελώνων. Αυτά τα χρόνια έμαθε και τα πρώτα γράμματα. Μάλλον με την ιδιαίτερη ευφυΐα του και με το θείο φωτισμό, όχι μόνο έμαθε να διαβάζει, αλλά αποστήθησε και ολόκληρο το ψαλτήριο. Σε αυτή την πενταετία της διακονίας του, προχώρησε στη μελέτη και κατανόηση της γραφής. Ο ηγούμενος του ανέθεσε το διακόνημα του βοηθού εκκλησιάρχη, στο οποίο υπηρέτησε 2 χρόνια. Τηρούσε την προσοχή, την αγωνιστικότητα και την εσωστρέφεια, καλλιεργώντας την επιθυμία του για την κατά μόνα σωσιαστική ζωή. Αφού έλαβε ευλογία να εφαρμόσει την απόφασή του, ξεκίνησε για προσκύνημα στους Άγιους Τόπους, για να ζήσει εκεί την ασκητική ζωή, αν του δινόταν η ευκαιρία. Ο Θεός του αποκάλυψε να μεταβεί σε άλλο τόπο. Γύρισε στην Κύπρο, με σκοπό να ταξιδέψει στη Μικρά Ασία για να βρει ασκητήριο στο όρος Λάτρους, που ήταν ακμαίο κέντρο του μοναχισμού. Μετά από μια σύντομη περιπέτεια, πέτυχε πράγματι την ανακάλυψη του τόπου της μελλοντικής του κατοικίας, ώστε και αυτός να ξεκουραστεί και να αγιαστεί όπως ποθούσε, αλλά και η Εκκλησία και η πατρίδα του να αποκτήσουν για πάντα την πατρική του προστασία και πρόνοια. Πίσω από την τοποθεσία Μελισσόβουνο, που είναι σήμερα η Αγία του Μονή, συνάντησε σε κατάφυτη και ησυχαστική κοιλάδα τον Κρύμνο με το μικρό σπήλαιο, που θα αποτελούσε τη μόνιμη κατοικία του. Στις 24 Ιουνίου του 1159, η μέρα της εορτής της γεννήσεως του Τιμίου Προδρόμου, έγινε η ανέβρεση της εγκλίστρας του. Αφού βεβαιώθηκε ότι ο τόπος ήταν ασύχναστος από ανθρώπους, εγκαταστάθηκε στο σπήλαιο. Για να το κάνει κατοικήσιμο, άρχισε να το λαξεύει και να γκρεμίζει τα ετοιμόρροπα μέρη του. Το τελείωσε μέχρι την εορτή της υψώσεως του Τιμίου Σταυρού. Το αφιέρωσε σε αυτόν και ονόμασε τον εαυτό του Τιμιοσταυρίτη. Ήταν τότε ο Άγιος Νεόφυτος, 25 ετών. Στον μικρό και στενό χώρο της εκκλίστρας υπήρχαν τα απολύτως απαραίτητα. Το χαράδριόν του, όπως ονόμασε το κρεβάτι του, ήταν μια πελεκυμένη, μακρόστενη πλάκα, λίγο πιο ψηλά από το δάπεδο, που το χρησιμοποιούσε και ως κάθισμα. Πιο ψηλά, άλλη μαρμάρινη πλάκα, ήταν το περίφημο τραπέζι και γραφείο του. Στα τυχώματα του σπηλαίου λάξευσε χώρους για τα βιβλία του και για άλλα απαραίτητα πράγματα. Πριν απ' όλα όμως ετοίμασε τον τάφο του. Απ' τα πιο απαραίτητα ήταν ο ναός με άγιες εικόνες φορητές και τοιχογραφίες, με ιερά σκεύη, με πνευματικά βιβλία, εκτός από αυτά που έγραψε ο ίδιος, με άγια λείψανα αναμαρτύρων και οσίων και με τίμιο ξύλο από το ζωοποιό σταυρό. Ο ίδιος ονόμασε από την αρχή το σπήλαιό του Εγκλίστρα και τον εαυτό του έγκλειστο, και έμεινε από τότε συνεχώς εκεί, συνομιλώντας μόνος μόνο το Θεό, αφού μάλιστα είχε πληροφορία ότι αυτό ήταν το θέλημά του. Στον τόπο αυτό των αγώνων του δέχτηκε αποκαλύψεις και μυστικές χάριτες που ο Άγιος δεν φανερώνει. Η Αγία Εγκλίστρα έγινε τόπος θεοφανίας, τόπος θεοβάδιστος και ο έγκλειστος θεόπτης. Μετά από λίγα χρόνια ο Θεός του φανερώνει πόσα χρόνια θα ζήσει έγκλειστος. Τον καιρό που ο Άγιος προσπαθούσε να μεγαλώσει το σπήλαιό του, έγινε κάποια νύχτα δυνατός σεισμός που 7 φορές έσυσε την εκκλίστρα, η οποία έμεινε αυλαβής. Ο Άγιος εξήγησε την αιτία του σεισμού, λέγοντας ότι οφειλόταν στις αμαρτίες των ανθρώπων. Το συγγραφικό του έργο είναι μεγάλο. Άρχισε να γράφει στην ηλικία των 36 ετών και γρήγορα απέκτησε τη φήμη θεόπνευση του συγγραφέα, πανηγυρικών λόγων σε δεσποτικές εορτές, γλυκύτατου εγκομιαστή των Αγίων και Οσίων. Όπως ο ίδιος αναφέρει, συνέγραψε 16 έργα. Σύντομη ερμηνεία των εντολών του Κυρίου, ερμηνεία στο άσμα των ασμάτων,
3 πανηγυρικές, 3 τόμους με λόγους σε διάφορες εορτές, 2 βιβλία με επιστολές και σχετικά κεφάλαια, κατανοητικά στοιχειρά, τη Θεοσημεία, ερμηνεία της Εξαημέρου, 12 λόγους ερμηνείας των ψαλμών, ερμηνεία των κανόνων των 12 δεσποτικών εορτών, βίβλος των κατεχήσεων και η τυπική διαθήκη. Ήσαν δε γραμμένα, κατά τους μετριότερους υπολογισμούς, πάνω σε 2.200 τουλάχιστον φύλλα περγαμηνής, δηλαδή αποτελούνταν από περισσότερες από 4.400 σελίδες. Πέρασαν 10 ολόκληρα χρόνια σκληρών αγώνων και αυστηρού εγκλισμού και απομακρύνσεως από τους ανθρώπους. Ο νεόφυτος δέχεται το μέγα της ιεροσύνης αξίωμα και στη συνέχεια μαθητές, μετά από επιμονή του Επισκόπου Πάφου. Μετά τη χειροτονία του, ίδρυσε μοναστήρι για να ζουν κοντά στην εκκλήστρα του και άλλοι μοναχοί ως μαθητές του και να απολαμβάνουν τα αγαθά της μοναχικής ζωής μέσα στα πλαίσια της κοινοβιακής ζωής. Λόγω της ηρωής του κόσμου που γινόταν ενοχλητική, όταν πλέον ήταν 65 ετών, αποφάσισε να ανέβει ψηλότερα από την τότε εκκλήστρα του, όπου δεν θα μπορούσαν οι απαιτητικοί του επισκέπτες να τον ενοχλούν. Αφού έσκαψε λοιπόν προς τα πάνω ένα άνοιγμα, άρχισε με επιμονή να λαξεύει το βουνό. Στο τέλος της ολοκληρώσεως του έργου, κινδύνεψε να κρεμνιστεί από μεγάλο ύψος και να βρει ικτρό θάνατο. Σώθηκε όμως από το Θεό, τον οποίο επικαλέστηκε σε βοήθεια. Το καινούριο του σπήλαιο, ο Όσιος, το ονόμασε Νέαν Σιών, δηλαδή ένθεο σκοπευτήριο κατά παραχώρηση του Θεού. Πέρασαν ήδη 55 χρόνια από την ημέρα που κατοίκησε στην αγαπημένη του εκκλήστρα. Είναι τώρα 80 ετών και αισθάνεται ότι ο χρόνος αναχωρήσεώς του από τον κόσμο πλησιάζει. Αρχίζει σαν στρογικός πατέρας να προετοιμάζει τα πνευματικά του παιδιά, στηρίζοντας και νουθετώντας τα στην ευλογημένη μοναχική ζωή. Φτάνει στα 85 του χρόνια. Πληροφορείται την ημέρα του θανάτου του. Η θεωρία του στρέφεται συνεχώς στον τόπο της συναντήσεώς του με τον Εμφύο Χριστό. Παραγγέλει στους μαθητές του να μην κλάψουν υπερβολικά για το θάνατό του και να κρύψουν το λείψανό του στο λαξευμένο τάφο που έσκαψε ο ίδιος στον τοίχο της εκκλήστρας. Να τον κτίσουν μετά και να ζωγραφίσουν κάτι στον τοίχο, για να χαθεί έτσι σιγά σιγά ο τόπος του τάφου. Στις 12 Απριλίου του 1219, ο Κύριος κάλεσε τον αγαπημένο του αθλητή κοντά του. Το Άγιο του Λείψανο έμεινε κατά την επιθυμία του, κρυμμένο και άγνωστο. Πέρασαν εκατοντάδες χρόνια και κανένας δεν γνώριζε τον τόπο του τάφου. Στις 27 Σεπτεμβρίου του 1750, κάποιος μοναχός αντιλήφθηκε στον τοίχο της εκκλήστρας ένα κούφιο μέρος. Έσκαψε τον τοίχο και βρήκε την πλάκα του τάφου. Ο ηγούμενος, μαζί με άλλους μοναχούς, πήγαν και σήκωσαν την πλάκα. Αμέσως ο τόπος πλημμύρισε από άρρητη ευωδία και αντίκρισαν τα αγιασμένα λείψανα του οσίου. Αμέσως τα μετέφεραν με λιτανία και θυμιάματα στο ναό, όπου ευρίσκονται μέχρι σήμερα, ευωδιάζοντα και θαυματουργούνται σε όσους προσέρχονται με πίστη. Η μνήμη του Αγίου τιμάται 2 φορές το χρόνο. Στις 24 Ιανουαρίου, ημέρα της διασώσεώς του από την πτώση του Γκριμνό, και στις 28 Σεπτεμβρίου, ημέρα της ευρέσεως των Αγίων Λειψάνων, λόγω μεταθέσεως της μνήμης της κοιμήσεώς του που συμπίπτει με την Αγία Τεσσαρακοστή. Την ευλογία του να έχουμε.